Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτόν τον υπέροχο παραδοσιακό μπακλαβά με φιστίκι αιγίνης. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. 300 γραμμάρια φιστίκι αιγίνης ή άλλος ξηρός καρπός της αρεσκίας σας, ο οποίος θα μπει σε ένα οικιακό μπλέντερ και θα χονδροσπάσουμε τα φιστίκια μας. Το φιστίκι μας το θέλουμε σε ακριβώς αυτή την κατάσταση, δεν το θέλουμε πουρέ, το θέλουμε χονδροσπασμένο. Θα αδειάσουμε λοιπόν το φιστίκι μας εδώ σε ένα σκεύος. Θα προσθέσουμε 1/3 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο, περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Μπορούμε να βάλουμε και παραπάνω, αλλά ειδικά στο φιστίκι αιγίνης, επειδή έχει αυτή την ιδιαίτερη χαρακτηριστική γεύση, δεν θέλουμε να τη χαλάσουμε με πολλά μυρωδικά. Ζάχαρη 100 γραμμάρια, τριμμένη φρυγανιά περίπου στα 50 γραμμάρια και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Το μείγμα πρέπει να ομογενοποιηθεί Το μείγμα είναι έτοιμο ομογενοποιημένο. Εδώ έχουμε περίπου στα 250 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος, το οποίο θα βάλουμε για λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα να το λιώσουμε. Έχουμε εδώ ένα ταψάκι 24x30 και με το λιωμένο βούτυρο θα λείψουμε πάρα πολύ καλά το μπάτο και τα τυχώματα. Και φυσικά για τη συνταγή μας θα χρειαστούμε φύλλο κρούστας, μισό κιλό. Να σας πω επίσης ότι αυτή τη συνταγή μπορείτε να την κάνετε και σε μεγάλο ταψί, δηλαδή με 700 γραμμάρια ξηρό καρπό, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια φρυγανιά, μία κουταλιά κοφτή της σούπας κανέλα, ένα κουταλάκι του γλυκού κοφτό γαρίφαλο και 1 κιλό φύλλο και 500 γραμμάρια βούτυρο. Η λογική λοιπόν είναι ότι στρώνουμε τα 3 πρώτα φύλλα στον πάτο του ταψιού. Αν το ταψί μας είναι μεγάλο, εδώ το ταψί μας είναι μικρό, οπότε το ένα φύλλο, όπως βλέπετε, το βάζουμε μέσα, βουτυράκι, και διπλώνω μέσα το άλλο μισό που εξέχει, άρα έχω ήδη τα 2 πρώτα φύλλα μέσα στο ταψί μου. Δηλαδή, να το πω πιο σωστά, έχω 2 στρώσεις φύλλου που τις έκανα με ένα φύλλο γιατί το ταψάκι μου εμένα είναι μικρό. Βουτυρώ και θα βάλω και ένα δεύτερο φύλλο. Βουτυρώ, το διπλώνω και αυτό. Να μην σας πειράζει αν τα φύλλα τσαλακώνονται, ίσα ίσα είναι πολύ καλύτερο να τσαλακώνονται γιατί διατηρείται αέρας και θα ψηθούν καλύτερα. Βουτυρώ, άρα έχω βάλει 2 φύλλα μέσα στο ταψί μου και έχω 4 στρώσεις φύλλου. Συνεχίζω λοιπόν με ένα τρίτο φύλλο. Το διπλώνω.
Πιέζω λίγο. Βουτυράκι. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε τη γέμιση και θα βάλουμε μια ελαφρά στρώση παντού. Αυτό το οποίο ακολουθεί είναι 2 φύλλα, για την ακρίβεια 2 στρώσεις φύλλου. Άρα λοιπόν, επειδή εμάς το ταψάκι μας εδώ είναι μικρό, κάνουμε τη μικρή δόση, θα χρησιμοποιήσουμε ένα φύλλο που θα βάλουμε μέσα στο ταψί μας. Βουτυράκι. Και διπλώνουμε το φύλλο. Βούτυρο. Συνεχίζουμε με γέμιση. Και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσουν τα φύλλα μας. Θα κρατήσουμε 2 φύλλα για το τέλος, για το κλείσιμο. Μας έχουν μείνει 2 φύλλα, τα οποία όπως σας είπα τα κρατάμε για το τέλος. Άρα αυτό το φύλλο που τοποθετώ αυτή τη στιγμή είναι το τελευταίο φύλλο που θα έρθει σε επαφή με τη γέμιση. Βουτυράκι. Εδώ λοιπόν θα μπει όλη η υπόλοιπη γέμιση. Η συνταγή είναι ακριβής, δεν θα σας μείνει ούτε πολύ ούτε λίγο. Θα μείνει ακριβώς η γέμιση που χρειάζεστε. Οπότε, τι κάνουμε τώρα? Τα 2 τελευταία φύλλα τα διπλώνουμε μέσα το πρώτο. Και με το πινέλο το πιέζουμε εδώ στις άκρες να μπει μέσα το φύλλο. Βλέπετε? Εννοείται βουτυράκι από πάνω. Και εδώ έχουμε το τελευταίο φύλλο. Λίγο βουτυράκι. Και στο σημείο αυτό θα κόψουμε τον μπακλαβά με ένα πολύ αιχμηρό μαχαίρι σε κομμάτια στο μέγεθος και το σχήμα που επιθυμούμε. Κόβω μέχρι κάτω.
κόψω λοιπόν εγώ σε μεγάλα τετράγωνα κομμάτια. Τώρα κατά μήκος. Και τώρα θα αποπειραθώ τα τετράγωνα να τα κόψω σε δύο μικρότερα τρίγωνα. Τώρα λοιπόν που έχουμε κόψει το μπακλαβά, θα βάλουμε όλο το υπόλοιπο βούτυρο που περίσσεψε και το οποίο πλέον μπορεί να απορροφηθεί στο εσωτερικό. Όπως θα προσέξατε, το βούτυρο δεν το αλείφω με το πινέλο. Αν το αλείψετε, τα φύλλα δεν θα κρατήσουν αέρα και ο μπακλαβάς δεν θα ψηθεί ομοιόμορφα και δεν θα γίνει τραγανός. Και είμαστε πλέον έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 160 βαθμούς Κελσίου, αντίσταση πάνω κάτω, για 1,5 με 2 περίπου ώρες, μέχρι δηλαδή που ο μπακλαβάς να πάρει ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα. Εμείς στο μεταξύ θα προετοιμάσουμε το σιρόπι με 400 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια νερό, μία βαριλίνη, τον χυμό από ένα λεμόνι και φυσικά πλυμμένες τις λεμονόκουπες, 2-3 γαρίφαλα και μισό στικ, μισό ξυλάκι κανέλας. Θα προσθέσουμε και μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη και θα βάλουμε την κατσαρόλα στην εστία. Θα τη φέρουμε σε βρασμό. Όταν ξεκινήσει ο βρασμός θα αφήσουμε για 1 λεπτό και στη συνέχεια θα σβήσουμε την εστία και θα αφήσουμε την κατσαρόλα πάνω στην εστία μέχρι να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Ο μπακλαβάς μας είναι έτοιμος και αμέσως μόλις βγει από το φούρνο θα τον σιροπιάσουμε με το κρύο πλέον σιρόπι. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αφήσουμε το μπακλαβά να απορροφήσει το σιρόπι και στη συνέχεια θα σερβίρουμε. Καλό είναι να τον αφήσετε για τουλάχιστον 5 με 6 ώρες. Οριακά προλαβαίνουμε να δείξουμε το σερβίρισμα με ό,τι μου αφήσανε μέσα σε 2 ώρες από το μπακλαβά που έφτιαξα. Πάμε λοιπόν να σερβίρουμε. Αυτό το γλυκό θέλεις να το φας και μόνο από τη μυρωδιά του. Μυρίζει το φρέσκο βούτυρο και ο καβουρδισμένος ξηρός καρπός. Εδώ είμαστε λοιπόν, μπακλαβάς με φιστίκι υγιεινής. Ένα υπέροχο, παραδοσιακό, σπιτικό γλυκό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.